εργατικό κίνημα ξέσπασε τον 18ο αιώνα κατά τη διάρκεια της βιομηχανικής επανάστασης. Αρχικά ήταν ένα κίνημα που συντάραξε την κοινωνία της Ευρώπης και κατά τη διάρκεια του 19ου αιώνα ολόκληρης της Ιφιλίου. Αλλά τι στα αλήθεια ήταν το εργατικό κίνημα? Εργατικό κίνημα ήταν ο οργανωμένος αγώνας του εργατικού κόσμου που είχε ως σκοπό την βελτίωση των συνθηκών εργασίας και διαβίωσης των εργατών. Παρόλο που στην αρχή περιορίστηκε σε στενά πλαίσια, δηλαδή στη βελτίωση της εργασίας, στην πορεία εξελίχθηκε σε κίνημα ανθρωπιστικό, το οποίο διαμόρφωσε ιδεολογίες και συγκρούστηκε με συμφέροντα. Γενικότερα, προσέφερε με τρόπο μοναδικό, καθώς άνοιξε το δρόμο για την κοινωνική ευμάρεια και ευημερία. Ας εξετάσουμε λοιπόν την εξέλιξη του εργατικού κινήματος στην Ελλάδα. Η Ελλάδα παρουσίασε τα πρώτα σημάδια του κινήματος, επηρεασμένη από Γάλλους πολιτικούς πρόσφυγες, οπαδούς του Σεν Σιμών, ο οποίος πίστευε πως η βιομηχάνηση, με τότε αναπτυσσόταν, θα έλυνε κάποτε όλα τα κοινωνικά προβλήματα. Στην Ελλάδα, το οργανωμένο εργατικό σοσιαλιστικό κίνημα παρουσιάστηκε για πρώτη φορά στον Βόλο το 1905 και στη συνέχεια στη Λάρισα το 1910. Υπόβαθρο και των δύο θεωρείται η καθαρά εργατική εξέγερση που προηγήθηκε στα μεταλλεία του Λαβρίου το 1896. Από τότε και έπειτα οι ριζοσπαστικές ιδέες αναπτύχθηκαν σε πολλούς τομείς και έτσι το εργατικό κίνημα αρχίζει να εξαπλώνεται σε ολόκληρη τη χώρα, κάνοντας όλο και πιο έντονη την παρουσία του. Οι νέες ελληνικές επαρχίες που προσαρτήθηκαν στο ελληνικό κράτος και ιδιαίτερα η Θεσσαλονίκη όθησαν την ανάπτυξη του κινήματος. Στην τουρκοκρατούμενη Θεσσαλονίκη του 1908 ιδρύεται και αναπτύσσεται η εργατική οργάνωση Φεντερασιών, στην οποία οφείλεται η εξέλιξη των ριζοσπαστικών ιδεών στην πόλη και αργότερα σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Η Φεντερασιών οργανώθηκε από μέλη της Εβραϊκής Λέσχης και από τον Αβραάμ Μπεναρόγια, ο οποίος ήταν εβραϊκής καταγωγής και είχε επηρεαστεί σημαντικά από το βουλγαρικό σοσιαλιστικό κίνημα. Ήταν μια φιλελεύθερη κίνηση, η οποία έδρασε μέχρι το 1918. Στα 10 χρόνια της δράσης της, κατάφερε να συσπυρώσει εργάτες και εργάτριες διαφορετικής καταγωγής και τους καθοδήγησε στους αγώνες για τα εργατικά τους δικαιώματα. Το 1875, με πρωτοβουλία του Παναγιώτη Πανά, κυκλοφόρησε αρχικά στην Κεφαληνία και στη συνέχεια στην Αθήνα η εφημερίδα Εργάτης. Ένα χρόνο αργότερα ιδρύθηκε στην Πάτρα ο Δημοκρατικός Σύλλογος που το 1878 έβγαλε την εφημερίδα Ελληνική Δημοκρατία. Στην δεκαετία του 1880 κάνουν την εμφάνισή τους ο ριζοσπαστικός δημοκράτης Ρόκος Χοϊδάς και οι σοσιαλιστές Πλάτων Δρακούλης, Σταύρος Καλέργης, οι οποίοι πρωταγωνίστησαν στην ανάπτυξη των νέων ιδεών. Ο τελευταίος το 1890 ίδρυσε τον Κεντρικό Σοσιαλιστικό Σύλλογο και τα επόμενα 5 χρόνια αυτός και η οργάνωσή του κινήθηκαν σταθερά προς τα αριστερά. Την άνοιξη του 1891 σημειώθηκαν οι πρώτες απεργίες εξαιτίας των δυσμενών συνθηκών εργασίας. Κάτω από αυτό το κλίμα γιορτάζεται για πρώτη φορά το Μάη του 1893 η Εργατική Πρωτομαγιά. Αυτός ο εορτασμός έγινε με πρωτοβουλία του Κεντρικού Σοσιαλιστικού Συλλόγου του Σταύρου Καλέργη και κατάφερε να συγκεντρώσει πάνω από 2.000 σοσιαλιστές εργαζόμενους. Την ημέρα εκείνη, οι συγκεντρωμένοι εργαζόμενοι αποφάσισαν χαρακτηριστικά. Πρώτον, την Κυριακή να κλειώσουν τα καταστήματα καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας και πωλείται να αναπαύονται. Δεύτερον, οι εργάτες να εργάζονται 8 ώρες την ημέρα. Τρίτον, να απονέμεται σύνταξη εις τους εκ της εργασίας παθώντας και καταστάντας ανικάνους προς διατήρηση εαυτών και της οικογένειας των. Τέταρτον, το Συμβούλιο του Κεντρικού Σοσιαλιστικού Συλλόγου να επιδώσει το ψήφισμα στην Βουλή. Τελικά, το ψήφισμα επεδόθη στον πρόεδρο της Βουλής, ο οποίος απάντησε πως ασχολείται στην ανάγνωση εταίρων αναφορών προερχομένων εκ διαφόρων προσώπων και πραγματευομένων κατά μάλλον και ήτων περί ανέμων και υδάτων. Ο Καλέργης διαμαρτυρήθηκε μεγαλοφόνος και για το λόγο αυτό δικάστηκε και καταδικάστηκε σε φυλάκιση 10 ημερών. Σπουδαίο ρόλο στην πορεία του εργατικού κινήματος έπαιξε η Γενική Συνομοσπονδία Εργατών Ελλάδος που ιδρύθηκε το 1918 στο πρώτο Πανελλαδικό Εργατικό Συνέδριο και ένα χρόνο αργότερα εντάχθηκε στη Διεθνή Συνδικαλιστική Συνομοσπονδία.
Με την ίδρυσή του το εργατικό κίνημα αποκτά συγκεκριμένη πλέον μορφή. Η ΓΕΣΕ ανέλαβε την προάσπιση των συμφερόντων των εργαζομένων της Ελλάδας. Συνεργάζεται πλέον με διάφορους οργανισμούς στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και με τη βοήθεια δικών της φορέων παρουσιάζει τα προβλήματα του εργατικού χώρου στην Ελλάδα και προτείνει λύσεις. Την ίδια χρονιά ιδρύεται και το Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα Ελλάδος ΣΕΚΕ από συνέδριο σοσιαλιστών. Αξίζει να αναφέρουμε ότι λίγο αργότερα προσχώρησε στην Τρίτη Κομμουνιστική Διεθνή και μετονομάστηκε σε Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Μέσω του προγράμματός του, το ΣΕΚΕ υποστήριζε τη δημοκρατία, την παροχή εκλογικού δικαιώματος στις γυναίκες, το αναλογικό εκλογικό σύστημα και την εθνικοποίηση των μεγάλων πλουτοπαραγωγικών πηγών. Από τα πρώτα χρόνια ακόμα της εμφάνισης του εργατικού κινήματος στην Ελλάδα, ο ρόλος που έπαιξε η Θεσσαλονίκη στην εξάπλωσή του ήταν εξαιρετικά σημαντικός. Κατά το πέρασμα των χρόνων, η συμμετοχή των εργατών της Θεσσαλονίκης στις εξεγέρσεις και τις διαμαρτυρίες γινόταν όλο και πιο έντονη. Αποκορύφωμα τα φοβερά γεγονότα του Μάη του 1936. Ας δούμε λοιπόν τι ακριβώς συνέβη τότε. Ο χειμώνας του 1936 ήταν ο πιο άγριος χειμώνας των τελευταίων ετών. Οδήγησε τον εργατικό λαό στη φτώχεια, την πείνα και την εξαθλίωση. Από το Φεβρουάριο κιόλας ξεκινούν οι πρώτες κινητοποιήσεις σε ολόκληρη την Ελλάδα. Στις 4 Απριλίου συνέρχεται στη Θεσσαλονίκη το πρώτο πανκαπνεργατικό συνέδριο. Στις 29 Απριλίου, ημέρα Τετάρτη, πέφτει το σύνθημα για την έναρξη της απεργίας στη Θεσσαλονίκη και οι εργάτες υποβάλλουν τα αιτήματά τους. Μια μέρα αργότερα, η απεργία γενικεύεται σε ολόκληρη τη χώρα. Με αφορμή τον εορτασμό της εργατικής Πρωτομαγιάς, η ένταση των εξεγέρσεων αυξάνεται και σύσσωμος ο εργατικός κόσμος της Θεσσαλονίκης αγωνίζεται για τα δικαιώματά του. Ξημερώνοντας Σάββατο 9 Μαΐου, η Θεσσαλονίκη θυμίζει πολιορκημένη πόλη. Οι βάρβαρες επιθέσεις της αστυνομίας στους εργάτες έχουν ως αποτέλεσμα το θάνατο πολλών εργατών. Την Κυριακή 10 Μαΐου, 150.000 άνθρωποι παρευρίσκονται στην κηδεία των νεκρών διαδηλωτών. Μετά την κηδεία, ο λαός ξεχύνεται στην πόλη. Έπειτα από δολοφονίες, τραυματισμούς και συλλήψεις, η απεργία λήγει στις 14 Μαΐου με την υπόσχεση για απελευθέρωση των συλληφθέντων, χορήγηση συντάξεων στις οικογένειες των νεκρών και ικανοποίηση μέρους των αιτημάτων των εργατών. Τα γεγονότα αυτά ενέβρευσαν τον Γιάννη Ρίτσο να γράψει τον επιτάφιο. Ας κλείσουμε λοιπόν αυτήν την αναδρομή στο παρελθόν και στην ιστορία της χώρας μας με τους στίχους του Γιάννη Ρίτσου. Μέρα Μαγιού μου μίσεψες, μέρα Μαγιού σε χάνω. Άνοιξε η γε που αγάπαγες και ανέβαινες απάνω στο λιακωτό και κοίταζες και δίχως να χορθαίνεις άρμεγες με τα μάτια σου το φως της οικουμένης και με το δάχτυλο απλωτό μου τα δείχνες ένα-ένα τα όσα καλά, τα όσα γλυκά και αχνά και ροδισμένα. Μέρα Μαγιού μου μίσεψες, μέρα Μαγιού σε χάνω. Άνοιξε που αγάπαγες κι ανέβαινες